Και στους ακροατές σας και στον Πειραιά βέβαια. Να είστε καλά. Μια ατελείωτη ροή συνεχίζεται με τους πρόσφυγες, με τους μετανάστες. 500 πέρασαν το τελευταίο 24ωρο από την ουδέτερη ζώνη Ελλάδας-Σκοπίων. Η ροή συνεχίζεται αυτή την ώρα. Βλέπουμε και καταγράφουμε 580 νέους πρόσφυγες να φτάνουν στο λιμάνι του Πειραιά από το πρωί. Αναμένονται άλλοι 500 και από τη Λέρο και την Κάλυμνο. Μια φοβερή πίεση ασκείται στη χώρα και βουλευτά, και είναι ιδιαίτερα σημαντικό το γεγονός αυτό που έχουν επισημάνει όλοι, αλλά δεν ξέρω τι συμβαίνει στη διεθνή διπλωματική σκακέρα, ότι το κλειδί του προβλήματος είναι η Τουρκία. Δεν ξέρω και δεν αντιλαμβάνομαι γιατί από το πρωί μέχρι το βράδυ η πρώτη και η τελευταία κουβέντα των πολιτικών πρωταγωνιστών της χώρας θα ήταν λύστε το πρόβλημα με την Τουρκία. Η Τουρκία έχει το μαχαίρι και το πεπόνι. Από εκεί να ξεκινούν τα hot spots και από εκεί να διανέμονται στην Ευρώπη. Τώρα πρέπει να ομολογήσω, κύριε Κασμάτη, όλα θέματα. Και θα μου επιτρέψετε να τα πάρω σε μια σειρά. Είστε ικανός να το κάνετε, γι' αυτό τα απευθύνω σε εσάς, γιατί έχετε τη δυνατότητα να μπορείτε με έναν εύσχυμο τρόπο έτσι να διατυπώνετε και να μεταφέρετε τα επιχειρήματα που πρέπει. Να τα πάρουμε λίγο με τίτλους. Ναι. Το προσφυγικό αποτέλεσμα του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Ο πόλεμος και η σύραξη στη Μέση Ανατολή δεν λύνεται μόνο από την Τουρκία. Υπάρχει μια μεγάλη καθυστέρηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Ηνωμένων Εθνών και των μεγάλων δυνάμεων που έχουν σημαντική ευθύνη και για τη συνέχιση και για την καθυστέρηση του πυρός εκεί, και περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα αυτής της πρωτοβουλίας. Πρώτον. Δεύτερον, το θέμα της διαχείρισης των προσφυγικών ροών δεν είναι καλή ένταση που περιγράφετε εσείς. Καταλαβαίνω ότι είναι κάτι διαφορετικό και κάτι που μας δημιουργεί σε όλους, μας ξενίζει, μας προκαλεί, είναι κάτι που μας φοβεί. Είναι πολύ πιο κρίσιμο για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σπίτι, δεν έχουν ρούχα, δεν έχουν βιός, δεν έχουν πατρίδα, γιατί τα χάσαν στον πόλεμο. Οι αριθμοί οι οποίοι αναφέρουν, 500 που μπήκαν, 500 που βγήκαν, και η ισορροπία που έχουμε σήμερα στην υπόλοιπη Ελλάδα δεν είναι η συνθήκη τρόμου, δεν είναι συνθήκη τρόμου. Είναι κάτι που είναι τραγικό για τους ανθρώπους αυτούς, για μας ως χώρα, με τα 10 εκατομμύρια Έλληνες, στο κέντρο της Ευρωζώνης, είναι που μπορούμε στο επίπεδο της αλληλεγγύης να το διαχειριστούμε, αλλά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για τις μέλουσες διαστάσεις. Θέλω να είμαι ακριβής σε αυτά που λέω. Το κρισιμότερο θέμα η συσσόρευση στην Ιδωμένη, όπου εκεί πέρα υπάρχει και μια έλλειψη υποδομών εξαιτίας και των ευρωπαϊκών συμφωνιών, γιατί οι συμφωνίες για τα relocation δεν περιλαμβάνουν τα σύνορα με τη Φύρομ, ακριβώς γιατί θέλουμε η μεταγκατάσταση να γίνεται νωρίτερα, με ασφάλεια, δηλαδή όχι από τα σύνορα πεζή. Το λογική δεν υπάρχουν υποδομές που ο στρατός έχει κάνει πολύ καλά στην υπόλοιπη Ελλάδα και πολύ γρήγορα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ενεργοποιείται το Plan B που έχει Θεσσαλονίκης, Λαμίας, Αθήνας και Ιδωμένης βέβαια κατ' επέκταση, ώστε οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να έχουν τουλάχιστον διαμονή, γιατί αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα, η χώρα υγιεινής και η διαμονή. Εμείς πρέπει να προφυλάξουμε από τις μέλουσες εξελίξεις, σας είπα νωρίτερα. Άρα υπάρχει μια πίεση η οποία ασκείται στην Τουρκία από την πλευρά του Συμβουλίου Κορυφής. Δεν ήρθε ο κύριος Νταβούτογλου στην προηγούμενη σύσκεψη, σαν αυτήν της 7ης Μαρτίου, όπου πρέπει η Ελλάδα να πάει με μια ενιαία διαπραγματευτική θέση που είναι πλέον διπλωματική διαδικασία, είναι εξωτερική πολιτική, γι' αυτό και δεν έχουμε υπερβολική μεγάλη διασπορά η δική μας. Και θα το τιμήσω αυτό. Σήμερα εξάλλου έχει Υπουργικό Συμβούλιο, αύριο έχει τη Σύνοδο των Πολιτικών Αρχηγών, θα πρέπει να αποφασιστεί εκεί ποια είναι τα όρια. Όμως ήδη από τη συμμετοχή του ΝΑΤΟ, που αναγκαστήκαμε να την χρησιμοποιήσουμε παρότι αντίκειται και στην προσέγγιση, γιατί είναι μια ειρηνευτική διαδικασία, η ασφαλή, αν θέλετε, παραλαβή των προσφύγων και ο έλεγχος των ροών τους, η Τουρκία έχει πιεστεί αρκετά. Εγώ διάβασα της τουρκικής πλευράς που αρνείται ότι έχει ευθύνη στην ανάπτυξη του επιχειρησιακού σχεδίου του ΝΑΤΟ. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει στη γείτονο χώρα και ένας εκνευρισμός, και με την παρουσία της Γερμανίδας Υπουργού που βάλαν ζήτημα αποστρατικοποίησης της Μυτιλήνης. Υπάρχουν επίσης και από την Ευρώπη και από το ΝΑΤΟ και από εμάς, και είναι σε δύσκολο, σε ένα ευαίσθητο σημείο που προκαλεί εκνευρισμό η Τουρκία. Δεν θέλουμε να γυρίσουμε οποιαδήποτε ένταση, θέλουμε απλά να οι λαθρέοι διακινητές αυτή την περίοδο που η χώρα έχει το πρόβλημα με την ίση των χωρών να περιοριστούν τουλάχιστον κατά 70%, και αυτό θα γίνει με την μία αναχώρηση των σκαφών της Τουρκίας. Hot spots στην περιοχή της Τουρκίας δεν μπορούν να γίνουν με βάση ευρωπαϊκές συνθήκες. Μπορεί όμως η Ευρώπη να παρέμβει περισσότερο για να διευκολύνει την κατάσταση από τα παράλια της Τουρκίας. Άρα λοιπόν πρέπει οι χώρες οι οποίες έχουν αντιδράσει, Βίζεγκραντ, Αυστρία,
βαλκανικός διάδρομος, που έχουν λάβει ατύπως μεγάλο αριθμό προσφύγων. Η εκτίμηση δική μας είναι ότι ήταν 800.000 το 2015, το 2016. Να ολοκληρώσουν αυτό το σχέδιο των 160.000 οργανωμένων θέσεων προς τη Δυτική Ευρώπη, όχι προς την ο βαλκανικός διάδρομος έχει λειτουργήσει. Αυτό θα δημιουργήσει και μια ισορροπία πολιτική στην Ευρώπη. Η Τουρκία και η Σουηδία νομίζω ότι έχουν πάρει η Γερμανία, συγχωρέστε με, μεγάλο αριθμό προσφύγων. Δεν είναι αληθές ότι η πλειοψηφία δεν είναι Σύριοι και Ιρακινοί και Αφγανοί. Έχουμε τα στοιχεία της ύπατης αρμοστίας, γιατί πάνω από το 80% καταγράφεται. Υπάρχουν επίσημες ανακοινώσεις, όχι της ελληνικής κυβέρνησης, δεν πλογάνε τα γένια μας. Αυτές τα καταφέρουν της Δευτέρας. Και η Ευρωπαϊκή Λύση λοιπόν λέει ότι βοηθάμε στην Τουρκία να βρει λύση με την κατάσταση, στην απέκτηση κατά τα κυκλώματα των διακινητών, με μία πρόβλεψη από τη μεριά της Δυτικής Ευρώπης. Οι συμφωνίες τύπου Βαλένθια γνωρίζουμε, ή ώστε να γίνει μετεγκατάσταση απευθείας, είναι λύσεις οι οποίες δίνουν την προοπτική αυτή. Πάντως διαβάσαμε, κύριε Φάμελε, χθες ένα ενδιαφέρον ρεπορτάζ του Έθνος, θα το είδατε κι εσείς, όπου κάποιες πληροφορίες αναφέρουν ότι η νατοϊκή παρέμβαση στο Αιγαίο, στη Μεσόγειο, θα δίνει τη δυνατότητα ώστε να υπάρχουν και μικρά αποβατικά σκάφη, τα οποία θα επιστρέφουν κάποιους από τους μετανάστες αυτούς στη βάση τους από εκεί που ξεκίνησαν. Και εφόσον θα πιστοποιείται και θα ελέγχεται ο αριθμός αυτός ότι είναι, τέλος πάντων, δεν είναι από τη ροή εκείνη που πρέπει να μεταφερθεί ή οτιδήποτε άλλο, να επιστρέφονται πίσω. Θα υπάρξει δηλαδή μια τέτοια, αν αυτό λειτουργήσει αποτελεσματικά, νομίζω ότι στέλνουμε και το σήμα και την ευρωπαϊκή πρόθεση, αλλά και ουσιαστικά δίνουμε ένα προσανατολισμό, καθυστερημένα βέβαια, αλλά γίνεται. Επειδή έχουμε ήδη 2 εβδομάδες που δεν έχει ολοκληρωθεί το επιχειρησιακό σχέδιο του ΝΑΤΟ, ο σκοπός είναι να μην υπάρχει δικαιολογία από την πλευρά της Τουρκίας ή αδυναμία, γιατί μπορεί να είναι πραγματική αδυναμία, στον εντοπισμό των αναχωρήσεων, για να μην κινδυνεύουν και οι ανθρώπινες ζωές. Αν βρεθεί το σκάφος στα διεθνή ύδατα, υπάρχει η εμπαστώση γενικότερα στη θάλασσα, και δεν μιλάμε τώρα για σκάφη ασφαλή, καταλαβαίνετε τώρα αυτά τα πλωτά φέρετρα τα οποία κυκλοφορούν. Υπάρχει ένα θέμα διεθνής συνθήκης. Με βάση τις διεθνές συνθήκες λοιπόν, οι πρόσφυγες οι οποίοι βρίσκονται στη θάλασσα και σε οποιαδήποτε σημεία διεθνών υδάτων, ακόμα και στο ποτάμι δηλαδή στον Εύρο, προστατεύονται. Όμως μέσα σε αυτές τις βάρκες δεν υπάρχουν μόνο πρόσφυγες. Υπάρχουν και οι μετανάστες. Υπάρχει λοιπόν στην περίπτωση των μεταναστών η υποχρέωσή μας να μην επιστραφούν σε μία ασφαλή χώρα. Αυτά είναι πολύ ευαίσθητα θέματα, δεν ξέρω αν μπορούν να αναλυθούν στο ραδιόφωνο, για το αν η Τουρκία αποτελεί ασφαλή χώρα για τους παράτυπους μετανάστες, που τους δέχεται όμως και δημιουργεί, αν θέλετε, και ένα μαγνήτη με την Turkish Airlines να έρθουν από το Μαχρέμπ. Με την ίδια έννοια, βέβαια, κύριε Φάμελε, όλο το τόξο αυτό που έχει να κάνει με τις εξεγέρσεις της Αραβικής Άνοιξης των χωρών εκείνων που βρίσκονται σε αστάθεια σήμερα και βρίσκονται υπό την κυριαρχία των ενόπλων δυνάμεων, των ένοπλων οργανώσεων κτλ. Και τη μια εβδομάδα πέφτει το καθεστώς, την άλλη αποσταθεροποιείται, την άλλη. Δεν είναι ασφαλείς χώρες, ούτε η Βόρειος Αφρική, ούτε άλλες περιοχές. Από την άλλη μεριά όμως η Ευρώπη έχει και μια αντικειμενική δυνατότητα να τους παραλάβει, γιατί πλήττεται από οικονομίστικες πολιτικές. Δυστυχώς έχουμε αυτό το τεράστιο πρόβλημα στην Ευρώπη. Δεν έχουμε, ας πούμε, το αναπτυξιακό προφίλ που προτείνει η Ευρωπαϊκή Τράπεζα ή και ο κ. Ομπάμα. Είναι άλλα τα οικονομικά μοντέλα που επέλεξε η ομάδα του Διευθυντηρίου της Ευρώπης. Αρνητικά κατά την άποψή μου, αλλά αυτός δεν μπορούν να παραλάβουν εύκολα τις θέσεις εργασίας που χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι. Από την άλλη μεριά έχουμε και την ακροδεξιά, η οποία πιέζει και τροποποιεί το προφίλ ακόμα και των σοσιαλδημοκρατικών κυβερνήσεων. Διασπώνται κόμματα πλέον στην Ευρώπη με βάση έναν άλλο διαχωρισμό, όχι το αριστερό-δεξιό, αλλά το εθνοφοβικό ή το ξενοφοβικό ή κάτι άλλο. Πάντως, θα ξαναγυρίσω αναγκαστικά στην αρχή ότι το πρόβλημα είναι η δημοκρατία σε όλες αυτές τις χώρες και ο πόλεμος, και αυτό δεν έχει λύσει η Ευρώπη. Και η Ευρώπη φαίνεται ότι πρακτικά κάποιοι κατηγορούν και τη χώρα μας για
μη ετοιμότητα. Εγώ θα λέω ότι φανταστείτε η Ευρώπη πόσο ανέτοιμη είναι. Υπάρχει έντονα η αίσθηση, και Φάμελ, ότι δεν ήμασταν έτοιμοι. Ήμασταν ανέτοιμοι στο κλείσιμο των συνόρων. Δεν υπολογίζαμε ότι οι ευρωπαϊκές χώρες θα μπορούσαν να κλείσουν τα σύνορά τους, να εγκλωβιστούν οι υπάρχοντες μετανάστες και πρόσφυγες στην Ελλάδα κυρίως, αφού εκεί είναι ο μεγαλύτερος όγκος ροής. Και να έχουμε το πρόβλημα αυτό σε μια χώρα που δεν έχει την ελαστικότητα άλλων χωρών και δεν μπορεί η διοίκησή της να αντέξει τέτοιο κύμα αλλοδαπών, ανθρώπων από άλλες χώρες που θα περιφέρονται χωρίς να μπορούν να κάνουν τίποτα, χωρίς να υπάρχουν οι ανάλογες μονάδες και τα ανάλογα χρήματα για να μπορείς να τους... Θα δώσω ορισμένα ίχνη, γιατί στη διπλωματία δεν είναι εύκολο όλα να γίνει κατανοητά, αλλά θα σας δώσω κάποια απόδειξη για την προετοιμασία. Στην προηγούμενη σύνοδο κορυφής που δεν είχε πάει ο κ. Νταβούτογλου, ο Πρωθυπουργός, το οποίο επιβεβαίωσε στη συνέντευξή του τη Δευτέρα, έθεσε επιφύλαξη επί του ψηφίσματος, του αποτελέσματος. Δεν το λέμε βέτο, επιφύλαξη ήταν η τυπική έννοια, γιατί τελικά ολοκληρώθηκε το ψήφισμα. Ο όρος για να αρθεί η επιφύλαξη ήταν να μην υπάρξει κάποια διακοπή και μονομερής ενέργεια στη Βαλκανική οδό. Προσέξτε λοιπόν. Ενώ ακόμα οι χώρες Βίζεγκραντ, Αυστρία, Σκόπια δεν είχαν δηλώσει οτιδήποτε τέτοιο, αλλά επειδή εμείς βλέπαμε την διάθεση να οριμάζει στα κόμματα αυτά εξαιτίας και εσωτερικών εθνικών εκλογών που έχουν και στην Αυστρία, εμείς προβλέψαμε και βάλαμε και σε απόφαση, γιατί βάλαμε επιφύλαξη επί αυτού, γιατί Σέγγεν και γι' αυτό βάλαμε επιφύλαξη, και πέρασε στο σχέδιο απόφασης και στην απόφαση του Συμβουλίου Κορυφής. Και ο κύριος Μουζάλας είχε βγει με ανακοινώσεις λέγοντας ότι υπάρχει η δυνατότητα να κλείσουν τα σύνορα για να ενημερώνεται και η ελληνική κοινωνία. Προφανώς όμως εγώ δεν θέλω να τα ροποιήσω όλα. Σας λέω προς δύο δείγματα πριν τις αποφάσεις των χωρών αυτών, ότι εμείς βάλαμε αναχώματα και στις ευρωπαϊκές αποφάσεις και ενημερώσαμε και λίγο την κοινωνία για να ετοιμαστούμε. Είναι δεδομένο ότι σε μια κατάσταση κρίσης, να το πω, δεν είναι ακριβώς εμπόλεμη, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, αλλά επειδή είναι η γειτονική πόλεμη, το προσφυγικό ρεύμα είναι αντίστοιχο με αυτό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, είναι προφανές ότι αντιδράς με ένα επιτελείο έκτακτο, συγκροτήθηκε εδώ και 3 εβδομάδες, που δυστυχώς ορίζει πού θα γίνουν χώροι υποδοχής, χωρίς να έχει τη βέλτιστη, αν θέλετε, διαδικασία. Το καταλαβαίνω αυτό. Αλλά οι διπλανοί έχουν πόλεμο. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε κι εμείς. Συν το ότι δεν υλοποιούνται που η χώρα έχει οδηγήσει να δημιουργηθούν. Από τον Οκτώβριο κιόλας. Τώρα, εμείς θα μπορούσαμε σε άλλες συνθήκες, οικονομικές, πολιτικές, γεωπολιτικές, να παίξουμε ένα ρόλο αδιάφορο ή ένα ρόλο ισχυρού και να κάνουμε κι εμείς τον αστυνόμο στην περιοχή. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Δεν έχει η χώρα μας ούτε την οικονομική και κοινωνική δυνατότητα, ούτε τη γεωπολιτική θέση. Δεν είναι στο κέντρο της, δεν είναι η Γαλλία, να το πω έτσι, για να σφυρίζει αδιάφορα, παρότι και αυτοί από το Μαχρέμπ έχουν σοβαρά θέματα που πρέπει να λύσουν και υποδέχονται μετανάστες. Αλλά το βασικό, ξέρετε ποιο είναι? Ότι η στάση της χώρας μας το 2015 ως αξιακή εκπομπή, που ήταν με βάση όλες τις αποφάσεις του ΟΗΕ, σήμερα έρχεται και γίνει του κ. Γιούνκερ, της κυρίας Μέρκελ, του κ. Ντράγκη, του κ. Ρέντσι. Γιατί εμείς είχαμε συλλάβει από τότε τη δημοκρατική ευρωπαϊκή διάσταση του τι κάνεις με τους πρόσφυγες. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Είδατε ότι ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ ήρθε και πήρε τη θέση της χώρας μας πλέον. Άρα δεν υπήρχαν άλλη διέξοδο με βάση την ευρωπαϊκή ανάγνωση. Υπάρχουν με βάση την ανάγνωση της κυρίας Λεπέν, που δυστυχώς τέτοιες φωνές υπάρχουν και στην αντιπολίτευση της χώρας μας. Αλλά πάντως μια και μιλήσατε για την αντιπολίτευση, μιλούν στην αντιπολίτευση όλοι ότι υπάρχει παντελής απουσία της κυβέρνησης και μόνο εθελοντές προσπαθούν να βοηθήσουν τους μετανάστες που έρχονται με τις αμείωτες ροές από τα νησιά στην υπηρετική Ελλάδα. Ναι, είναι γεγονός ότι σε επίπεδο υποδομών, πέρα από το... Να το ξεκινήσω αλλιώς. Η αντιπολίτευση παίζει το ρόλο της, όχι μόνο το θεσμικό, αυτό το ρόλο γενικά της καταστροφολογίας. Τίποτα δεν είναι καλό και όλα πάνε στραβά. Ο ρυθμός των εξαγωγών έχει αυξηθεί, ο ρυθμός του τουρισμού έχει αυξηθεί, η βιομηχανική παραγωγή έχει αυξηθεί και προσπαθούν να περιγράψουν ένα μοντέλο κατάρρευσης οικονομίας. Θα τους αφήσουμε σε αυτό το παραλήρημα του μικροκομματικού εντυπωσιασμού. Όμως, στις υποδομές είναι γεγονός ότι αν δεν έμπαιναν και οι δυνάμεις του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας δεν θα τελειώναμε εύκολα, όχι μόνο λόγω των αντιδράσεων, αλλά δυστυχώς υπήρχαν και αντιδράσεις σε κάποιες περιοχές, Δέσκο ας πούμε,
που ήταν ακατανόητες για ποιο λόγο έπρεπε να μένουν στις πλατείες και στους δρόμους οι άνθρωποι, αφού περνάγαμε στο νησί. Αριθμίες δεν διαβλέπετε, κύριε Φάμελε? Δεν βλέπετε ότι υπάρχουν αριθμίες, ότι υπάρχουν προβλήματα, ότι η καυτή πατάτα είναι δύσκολο να διαχειριστεί? Εγώ σας το είπα έτσι κι αλλιώς, ότι δεν έχει τις ανάγκες που είναι σχεδόν εμπόλεμη η διπλανής χώρα, είναι προφανές ότι θα λειτουργήσει και σήμερα επιτελείο ad hoc, δηλαδή θα παίρνει κινήσεις εκ των υστέρων. Έχει προβλήματα μέσα από μια διαδικασία των σωμάτων ασφαλείας, δηλαδή και είναι και καλό, γιατί εγώ που έχω επισκεφτεί αυτούς τους χώρους των στρατοπέδων, οι πρόσφυγες αισθάνονται ασφάλεια βλέποντας το στρατό και την αστυνομία μέσα, γιατί το αισθάνονται σαν να είναι η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ. Μήπως πρέπει να σας πω και κάτι άλλο. Η κυβέρνηση αυτή ήταν η πρώτη κυβέρνηση της Ελλάδος που έκανε Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, κατανοώντας ότι έρχεται ένα τέτοιο ρεύμα. Αυτό το ξέχασαν όλοι. Δηλαδή, ζητάει ο κύριος Θοδωράκης υπερυπουργό, όταν η κυρία Χριστοδουλοπούλου και ο κύριος Μουζάλας, που είναι και της υπηρεσιακής, δεν υπήρχαν στις άλλες κυβερνήσεις. Εμείς δημιουργήσαμε το θεσμό. Μόνο που στην πρώτη του σύνθεση το συγκεκριμένο Υπουργείο απέτυχε, κύριε Φάμελε. Δεν λειτουργήσε, δεν έδωσε το σωστό σήμα έτσι όπως έπρεπε. Έδωσε μια διάσταση η οποία σας είπα ότι τώρα ακολουθείται και από τους Ευρωπαίους ηγέτες όσον αφορά την αξιακή εκπομπή. Δηλαδή, είναι διαφορετικό, είναι τελείως διαφορετικό να έχεις υπουργό, να το πω, την κυρία Χριστοδουλοπούλου και τον κύριο Βαμπητσιώτη. Είναι τελείως διαφορετική η διάσταση, ακόμα και το ανθρώπινο. Εμείς έπρεπε λοιπόν να επαναφέρουμε την πολιτική εκπομπή της χώρας μας στην ευρωπαϊκή διάσταση και μας ακολουθούν οι ευρωπαϊκές χώρες στις αρτές. Είναι το πρώτο θετικό. Υπήρχαν σοβαρά προβλήματα από πριν όσον αφορά την προετοιμασία αυτού που λέμε του επιχειρησιακού προγράμματος και της γραμματείας που θα παραλαμβάνει τους πόρους από την Ελλάδα. Δυστυχώς έχουμε καθυστερήσεις. Βέβαια θέλω να διαψεύσω πλήρως με την ευκαιρία της φιλοξενίας αυτό που διαδόθηκε χθες όλα τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης. Χρηματοδότηση δεν την πάρουν οι ελληνικές αρχές. Είναι ψευδές. Αν διαβάσει κάποιος, εγώ έχω το κείμενο ακριβώς της συμφωνίας με την Ευρώπη, η χρηματοδότηση και στις ειδικές οργανωμένες αρχές των κρατών μελών. Το λέει συγκεκριμένα, member states. Αυτό σημαίνει δηλαδή, κύριε Φάμελε, ότι... Αυτό σημαίνει ότι επειδή κάποιοι φίλοι μας δημοσιογράφοι από τα παπαγαλάκια, τα γνωστά τα συστημικά, λέγανε ότι η ελληνική χρηματοδότηση για τους πρόσφυγες θα πάρουν μόνο η ΜΚΟ. Εγώ λέω λοιπόν ότι όχι, προβλέπεται όλο το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής να είναι επιλέγει, δηλαδή να μπορεί να χρηματοδοτηθεί, όλα τα ΚΑΜΠ και βέβαια μπορεί να πάρει και η ύπατη αρμοστία και η ΜΚΟ με βάση αυτή την οργάνωση. Μάλιστα. Τα χρήματα λοιπόν δεν θα πηγαίνουν στις ΜΚΟ, θα πηγαίνουν... Όχι. Υπάρχει πρόβλεψη ότι αυτό, και το λέει μάλιστα η απόφαση ως εξής, για να μην υπάρχει καθυστέρηση σε διαδικασίες διαγωνισμών και αναθέσεων στο πλαίσιο, οι χρηματοδοτήσεις μπορούν να πηγαίνουν στους ειδικούς οργανισμούς των κρατών μελών και στις ανεξάρτητες οργανώσεις. Έτσι είναι γραμμένο. Και λοιπόν, άρα λοιπόν εγώ λέω ότι παρότι υπήρχαν καθυστερήσεις σε αυτό το επίπεδο, εγώ κατανοώ ότι στο επιχειρησιακό και στο οργανωτικό, στο γραμματιακό, ναι, προφανώς η χώρα μας τρεις χρεοκοπίες πολύ δύσκολα ακολουθεί διοικητικά και οικονομικά. Έναν εξωγενή παράγοντα κρίσης, όχι τον εσωτερικό το δικό της, έχει έναν επιπλέον. Το κατανοώ. Πάντως, κύριε Φάμελε, οι άνθρωποι όταν είναι εδώ, οι πρόσφυγες όταν είναι εδώ, είναι πλέον στην Ευρώπη. Έχουν φύγει από τα συντρίμμια στο Χαλέπι και από τους βομβαρδισμούς, από εκεί που χάνονται τα παιδιά και και είναι εδώ. Δεν έχουν το βιός τους, αλλά είναι εδώ και είναι υγιείς. Ωραία. Έχουμε λοιπόν ένα μεγάλο πρόβλημα. Η χώρα προσπαθεί να αντιμετωπίσει την καυτή πατάτα. Έχουμε τα προβλήματα με τους δανειστές και την προσπάθεια που γίνεται και αυτά που λέει και ο κ. Τσακαλώτος, ότι πρέπει γρήγορα να τελειώνουμε την αξιολόγηση, γιατί αλλιώς ζήτω που καήκαμε. Ενώ συμβαίνουν λοιπόν όλα αυτά, έχουμε και την περίπτωση Καρανίκα, κύριε Φάμελε. Δηλαδή εδώ δίνουμε το χειρότερο σήμα που μπορούμε να δώσουμε όχι στους ξένους, αλλά στην ελληνική κοινωνία. Κοιτάξτε, καταρχήν δεν γνωρίζω αν ο κύριος Καρανίκα, δεν ξέρω γνωρίζετε εσείς, έχει κάποια επιχειρησιακή επιτελική θέση και εκπέμπει την κεντρική πολιτική του Μαξίμου. Δεν διορίστηκε στη Γενική Γραμματεία Στρατηγικού Σχεδιασμού. Γνωρίζω λοιπόν τον κύριο Καρανίκα γιατί είναι χρόνια οργανωμένος και στέλεχος του συνασπισμού και του ΣΥΡΙΖΑ. Οι απόψεις του καλώς τις περασπίζεται, αλλά ναι, παρακαλώ. Θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω. Συμμετέχει στη στελέχωση του Υπουργού. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι είναι ούτε ο εκπρόσωπος τύπου του Πρωθυπουργού, ούτε ο εκφραστής της πολιτικής. Συμβάλλει στη λειτουργία της δομής αυτής του γραφείου. Και αν θέλετε να κρίνετε κάποιον για την πολιτική του θέση, θα κρίνετε την κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό. Και επί αυτού συζητάμε όσο θέλετε. Ο κ. Καρανίκα δεν έχει εκπροσωπήσει και δεν έχει εκπέμψει αυτόν τον πολιτικό λόγο για να τον κρίνουμε ως κυβερνητικός ή ως εκπρόσωπος του Πρωθυπουργού. Ταυτόχρονα νομίζω ότι γίνεται πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση στη δημοσιότητα
Ενώ η ουσία της πολιτικής εφαίνεται από την κυβέρνηση. Ναι, αλλά μπορεί ξέρετε, να συμμετέχουν 500 στελέχη στα κυβερνητικά όργανα. Και δεν είναι μια παραπολιτική, έτσι θα λέγαμε, παρονυχίδα. Εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που είναι στο πιο νευραλγικό πόστο της κυβέρνησης. Η Γενική Γραμματεία Στρατηγικού Σχεδιασμού είναι το ανώτερο, θα έλεγα, όργανο που μπορεί να σχεδιάζει τις αποφάσεις των Υπουργείων, να επεξεργάζεται θέματα, να κάνει. Δεν μπορείς λοιπόν, όταν αυτή δοκιμάζεται η ελληνική κοινωνία, να τοποθετήσει έναν άνθρωπο που έχει τις συγκεκριμένες απόψεις για διάφορα ζητήματα. Ξέρετε, όλη αυτή η χαλαρότητα, όλη αυτή η διάθεση, η οποία ξέρω εγώ, είναι απέναντι και στην προσπάθεια που κάνει ο Έλληνας πολίτης στη μικρομεσαία του επιχείρηση να την αναστηλώσει, να βγάλει το λουκέτο, να τη συνεχίσει. Όλα αυτά δηλαδή θα έλεγα ότι εντάξει, ας μην λέει ο ΣΥΡΙΖΑ ότι. Γιατί και εμένα μου. Ναι. Έχετε δει κάποιο αποτέλεσμα, κάποια επίπτωση στην κυβερνητική πολιτική που σας δημιουργεί πρόβλημα? Εντάξει. Πέστε μου ένα σημείο της πολιτικής κυβέρνησης, όχι, που επηρεάζεται τον κύριο Καρανίκα, γιατί τότε έχουμε τραβήξει. Ποια δηλαδή, δεν έχουμε θέμα να ασχοληθούμε? Εντάξει, να σας πω λοιπόν συγκεκριμένα, όχι. Ναι. Εγώ θέλω να μου πείτε συγκεκριμένα στοιχεία του στρατηγικού σχεδιασμού της κυβέρνησης ή του Πρωθυπουργού που επηρεάζονται από λανθασμένες πολιτικές και να τις κατακρίνουμε, να τις καταδικάσουμε, αλλά πέστε μου κάτι συγκεκριμένο. Αυτά θα τα τι δούμε, έκανε αυτός ο άνθρωπος? Θα δούμε στο αποτέλεσμα. Ωραία, να τα δούμε λοιπόν, τώρα. Και τότε θα κρίνουμε. Επειδή στο προσωπικό του χώρο, στο Twitter του ή στο Facebook του έγραψε, γιατί δεν δικαιούται να έχει και προσωπικές απόψεις? Φυσικά, αλλά είναι διάφανος δηλαδή, πλέον. Τώρα ψάξαμε να βρούμε πριν από 10 χρόνια τι είπε κάποιος. Πότε ακριβώς τα έγραψε αυτά? Τότε. Γιατί? Και σε άλλο πολιτικό χώρο δικαιούταν να ήταν, παρότι δεν ήταν. Εγώ λέω λοιπόν τώρα. Είναι βραβικότερη θέση, κάνετε λάθος στην εκτίμησή σας για τη θέση την οποία εξυπηρετεί τώρα ο κ. Καρανίκας και θα κρυφτεί, εγώ πιστεύω, ο Πρωθυπουργός και το γραφείο του συνολικά. Εγώ θέλω όπου κρίνουμε κάτι αρνητικό να το βγάλουμε τώρα στη δημοσιότητα. Ξέρετε, να γίνει όμως το λέω, κύριε Θάμελ, με υποθέσεις, δεν γίνεται πολιτική. Συγχωρέστε με, τόσα χρόνια δεν γινόταν αυτό. Ας μην σε αυτή την χυδαιότητα που κυκλοφορεί στα μέσα. Τόσα χρόνια δεν ψάχναμε μόνο ένα συνεργάτη, γιατί αν ψάξουμε το γραφείο του κυρίου Μουρούτη ή του συνεργάτες ακόμα του κυρίου Γεωργίου, του κυρίου Μητσοτάκη, θα βρούμε καταδικασμένους ανθρώπους. Αλλά δεν πρέπει να κάνουμε μια λογιστική αποτίμηση τι συνέβαινε στο παρελθόν και τι γίνεται τώρα. Δεν κάνω συγκριτική. Υπάρχει αυτή η κυβέρνηση ευαγγελίστηκε το ενανθρώπισε ευδοκία. Ευαγγελίστηκε ότι τα πράγματα θα γίνουν διαφορετικά. Ότι έχουμε ξεχωριστά σχέδια. Δηλαδή θέλω να πω, επειδή υπάρχει ένας βαθμός αποτυχίας σε διάφορα επίπεδα και στην οικονομική πολιτική δεν έχουμε να σημειώσουμε επιτυχίες και σε άλλα ζητήματα πάλι το ίδιο. Βλέπουμε να επαναλαμβάνεται αυτή η περίπτωση έτσι της ήττας και της... Θα πάρουμε λοιπόν βήμα-βήμα στην οικονομική πολιτική. Εγώ διαφωνώ κάθετα με αυτό και πιστεύω ότι είναι κομμάτι μιας παραπληροφόρησης. Σας είπα προηγουμένως ότι από προσωπικές συναντήσεις με τους εξαγωγείς, τους βιομηχάνους, την παραγωγή του δευτερογενού τομέα και τον τουρισμό, σας βεβαιώνω ότι το 2015 είχε ψήφιους δείκτες θετικούς. Τουρισμός, βιομηχανία, εξαγωγές. Ταυτόχρονα η Επίτροπος, η κυρία Κράιτς, που εδώ την προηγούμενη εβδομάδα δήλωσε ότι η χώρα μας είναι η πρώτη η οποία πιστοποίησε το ΕΣΠΑ και ξεκίνησε να το δουλεύει. Είναι η πρώτη κάλυψε το προηγούμενο ΕΣΠΑ που είχαν δυναμητήσει όλοι οι προηγούμενοι Υπουργοί Ανάπτυξης, συμπεριλαμβανομένου του κ. Χατζηδάκη και του κ. Σκρέκα. Ταυτόχρονα έχουμε ήδη 4 προγράμματα για νέους επιστήμονες που είναι προκηρυγμένα. 120.000 θέσεις από τα προγράμματα του κ. Αντωνοπούλου, τα οποία έχουν βγει. Άρα λοιπόν τροφοδοτείται και η αγορά και όμως να έχουμε στο τέλος του εξαμήνου μαζί με το χρέος και ένα καινούργιο αναπτυξιακό εργαλείο. Να συμμεριστούμε την αισιοδοξία σας. Να καταλαβαίνει. Να συμμεριστούμε την αισιοδοξία και να πούμε έχουμε θετικά δείγματα που πρέπει να μας λύσουν το θέμα τον Ιούνιο, capital control και χρέος. Να τα δούμε όλα αυτά, να κρατήσουμε αυτή την αισιοδοξία και να συμφωνήσουμε με την κυβέρνηση ότι και στο θέμα της εξωτερικής πολιτικής όσον αφορά την Αυστρία λειτουργήσε με θετικά αντανακλαστικά η κυβέρνηση, σε αντίθεση με αυτά που λέει η αντιπολίτευση. Γιατί είχε ενδιαφέρον η κίνηση που έκανε ο κ. Κοντζιάς, έχοντας απέναντί του και ένα καγκελάριο της Αυστρίας που ένα μήνα πριν είχε δημόσιες, φιλικές και υποστηρικτικές θέσεις υπέρ της Ελλάδας και τον επόμενο μήνα άλλαζε τις θέσεις του και τα λοιπά και δημιουργούσε
φαινόταν ότι υπάρχει πίσω από τις λέξεις δηλαδή μια σαφέστατη έτσι, προτροπή, ίσως και από άλλες χώρες. Αυτό έχει αναλυθεί επαρκώς φαντάζομαι στα διπλωματικά γραφεία. Θα τα δούμε όλα αυτά. Οι εξελίξεις τρέχουν, κύριε Φάμελε, και έχει ενδιαφέρον και ο τρόπος με τον οποίο και εσείς ο ίδιος αντιμετωπίζετε τα πράγματα. Απαντάτε σε όλα, δεν αφήνετε να πέσει κάτω τίποτα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω για την επικοινωνία και τις χρήσιμες επισημάνσεις. Να είστε καλά, κύριε. Ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε. Να είστε καλά. Γεια σας.